Κύριε, το διαδικτυακό κανάλι για τα βασικών ενδιαφέροντα. Είμαι η Αργυροπούλου Λάγκα και ακόμα μια ξεχωριστή εκπομπή θα είναι η σημερινή μας. Το κανάλι μας με θέληση και στόχο να σας ενημερώνει και να σας βάζει έτσι σε μείζωνα εκπαιδευτικά θέματα, έκανε μια ξεχωριστή πρόσκληση σε έναν ξεχωριστό καλεσμένο. Και είναι σήμερα κοντά μας μετά τη θετική του ανταπόκριση ο κύριος Σάββας Ταϊλαχίδης. Τι κάνετε, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα σας. Καλώς σας βρήκα, κύριε Αργυροπούλου. Γεια σας και από μένα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι μαζί σας σήμερα. Και εμείς χαιρόμαστε. Να είστε καλά. Σίγουρα να διευκρινίσουμε και να σας παρουσιάσουμε. Είστε ο προϊστάμενος των Κεδασί της Ημαθίας και έτσι με αυτή την ιδιότητα θα συζητήσουμε σήμερα σχετικά με αυτόν τον θεσμό, θα έλεγα, των Κεδασί και το πώς βοηθάνε σαν παρουσία και σαν λειτουργία σε όλη την εκπαιδευτική διαδικασία. Ωραία, πολύ σωστά. Αν συμφωνείτε, για να ανοίξει η συζήτηση, ας ξεκινήσουμε με την ιστορική αναδρομή του φορέα. Συμφωνείτε, να δούμε λίγα πράγματα? Εννοείται. Πολύ ωραία. Εγώ θέλω να σας πω ότι το έτος 2000, με το νόμο 2817, πρωτοειδρύθηκαν τα ΚΔΑΗ. Τα Κέντρα Διάγνωσης, Αξιολόγησης και Υποστήριξης. Υπήρξε η ανάγκη λοιπόν τότε, το έτος 2000, για ένα διαγνωστικό, υποστηρικτικό, αξιολογικό φορέα, ο οποίος να υπάγεται στο Υπουργείο Παιδείας, γιατί μέχρι τότε τα διαγνωστικά κέντρα υπάγονταν στο Υπουργείο Υγείας. Έχουμε λοιπόν την ίδρυση των ΚΔΑΗ, τα οποία ΚΔΑΗ λειτουργήσαν με μεγάλη επιτυχία ως αξιολογικά κέντρα στον χώρο της εκπαίδευσης μέχρι το έτος 2008, δηλαδή για 8 έτη, και στη συνέχεια μετονομάστηκαν σε ΚΕΔΗ, με τον νόμο 3699, τον πολύ γνωστό νόμο ορόσημο για την ειδική αγωγή στη χώρα μας, έτσι. Μετονομάστηκαν λοιπόν σε κέντρα διαφοροδιάγνωσης, διάγνωσης και υποστήριξης. Εδώ μπαίνει η έννοια της διαφοροδιάγνωσης λοιπόν με το συγκεκριμένο νόμο και τα ΚΕΔΗ λειτουργήσαν μέχρι και το έτος 2018, δηλαδή για άλλα 10 χρόνια με αυτή την ονομασία, όπου πλέον καταργούνται με τον νόμο 4547 του 2018 και ιδρύονται τα ΚΕΣΥ, τα Κέντρα Εκπαιδευτικής και Συμβουλευτικής Υποστήριξης. Τώρα, τα Κέντρα Εκπαιδευτικής και Συμβουλευτικής Υποστήριξης αποκτούν και μια καινούρια αρμοδιότητα που είναι ο επαγγελματικός προσανατολισμός, η συμβουλευτική στον επαγγελματικό προσανατολισμό. Αυτό στην ουσία, ας το πούμε, ίσως να αποτελούσε και μια μνημονιακή υποχρέωση, η κατάργηση δηλαδή των παλαιών ΚΕΣΥΠ, των Κέντρων Συμβουλευτικής και Προσανατολισμού και των ΓΡΑΣΕΠ, των Γραφείων Επαγγελματικού Προσανατολισμού, και η αρμοδιότητα αυτή ανατέθηκε τότε, ας το πούμε, στα ΚΕΣΥ, τα οποία ιδρύθηκαν, όπως είπαμε, το 2018. Στη συνέχεια, πρόσφατα, το έτος 2021, τον Αύγουστο που μας πέρασε, ψηφίστηκε ο νόμος 4823, με τον οποίο τα ΚΕΣΥ μετονομάζονται σε ΚΕΔΑΣΥ, δηλαδή σε Κέντρα Διεπιστημονικής Αξιολόγησης, Συμβουλευτικής και Υποστήριξης. Μια διαφοροποίηση σε σχέση με τα ΚΕΣΥ είναι ότι αφαιρείται πλέον η αρμοδιότητα της συμβουλευτικής στον επαγγελματικό προσανατολισμό και αυτή η αρμοδιότητα πηγαίνει πάλι, επιστρέφει στις διευθύνσεις δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Τώρα, μετά από αυτή τη σύντομη ιστορική αναδρομή, για να μπούμε στο ρόλο που διαδραματίζει σήμερα το ΚΕΔΑΣΥ, θα ήθελα πρώτα λίγο να κάνουμε μια αναφορά στις δομές φοιτησης στην πρωτοβάθμια και στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Δηλαδή, ένας μαθητής σε ποιες δομές φοιτησης μπορεί να ενταχθεί σήμερα στο σχολείο. Για να δούμε λίγο τις δομές φοιτησης. Πρώτη δομή φοιτησης είναι η φοιτηση στη σχολική τάξη του τυπικού, του γενικού σχολείου. Ένας μαθητής τυπικής ανάπτυξης, ας το πούμε, μπορεί να φοιτήσει σε ένα τυπικό σχολείο, σε ένα γενικό σχολείο, στην τυπική τάξη.
Μια ακόμα δομή, η επόμενη δομή, είναι η φοιτηση πάλι σε σχολική τάξη του τυπικού σχολείου, με στήριξη από εκπαιδευτικό ειδικής αγωγής και εκπαίδευσης ή από ειδικό βοηθητικό προσωπικό ή από σχολικό νοσηλευτή. Έτσι, είναι η λεγόμενη παράλληλη διδακτική στήριξη, που έχει τύχει ευρείας αποδοχή σήμερα από τους Έλληνες πολίτες, έτσι, και από τη σχολική κοινότητα. Η επόμενη δομή είναι η φοιτηση σε τμήμα ένταξης, δηλαδή ένας μαθητής που παρουσιάζει περισσότερες δυσκολίες, με εισήγηση από το ΚΕΔΑΣΥ, με υπεύθυνη δήλωση του κηδεμόνα, μπορεί να φοιτήσει σε τμήμα ένταξης, τα γνωστά σε όλους μας τμήματα ένταξης. Προχωρώντας και αυξανόμενες ή αυξάνοντας τις δυσκολίες των μαθητών, έτσι, έχουμε τη φοιτηση σε αυτοτελείς σχολικές μονάδες ειδικής αγωγής και εκπαίδευσης, και επίσης είναι και η φοιτηση σε σχολεία ή τμήματα που λειτουργούν είτε ως αυτοτελή είτε ως παρατήματα άλλων σχολείων σε νοσοκομεία, κέντρα αποκατάστασης, ιδρύματα χρονίως πασχόντων κλπ. Και τέλος, άλλη μία δομή που μπορεί να φοιτήσει ένα παιδάκι, ένας μαθητής που έχει κάποιες δυσκολίες, ας πούμε κάποια νεοπλασματική ασθένεια κλπ. Είναι η κατοίκον διδασκαλία, που για κάποιο διάστημα που ίσως έχει πεσμένο νοσοποιητικό, το κράτος προβλέπει να πάει κάποιος δάσκαλος στο σπίτι και να του κάνει εκεί το μάθημα. Τώρα, όσον αφορά, κυρία Αργυροπούλου, όσον αφορά τους διαγνωστικούς και αξιολογικούς φορείς και υποστηρικτικούς φορείς στη χώρα μας, λίγο θα ήθελα να αναφερθώ σε αυτό το κομμάτι. Είναι πρώτα απ' όλα τα ΚΕΔΑΣΥ, τα Κέντρα Διεπιστημονικής Αξιολόγησης, Συμβουλευτικής και Υποστήριξης. Είναι οι Επιτροπές Διεπιστημονικής Υποστήριξης, οι ΕΔΗ, οι λεγόμενες ΕΔΗ, οι οποίες παλιότερα ήταν ΕΔΕΑΗ, δηλαδή δεν είναι ένας καινούριος θεσμός, απλά είναι ένας θεσμός ο οποίος έχει αναβαθμιστεί και για τον οποίο θα πούμε παρακάτω κάποια πράγματα. Επίσης, ένας διαγνωστικός φορέας εξακολουθεί να είναι τα κέντρα του Υπουργείου Παιδείας, Έρευνας και Θρησκευμάτων, και τα κέντρα τα οποία είναι αναγνωρισμένα, έτσι, μάλλον είναι αναγνωρισμένα από το Υπουργείο Παιδείας και υπάγονται στο Υπουργείο Υγείας, όπως είναι τα κέντρα ψυχικής υγείας παιδιών και εφήβων, τα λεγόμενα ιατροπαιδαγωγικά κέντρα. Έχουμε επίσης τα δημόσια νοσηλευτικά ιδρύματα, τα νοσοκομεία, και τέλος τις δημόσιες υγειονομικές επιτροπές και δημόσια κέντρα πιστοποίησης αναπηρίας, τα γνωστά σε όλους μας με το αρκτικό λέξο ΚΕΠΑ. Να ρωτήσω εγώ κάτι πάνω σε αυτό, δεν ξέρω αν θα το αναφέρετε αργότερα, αλλά ας το αναφέρουμε τώρα. Βεβαίως. Σε ποια ηλικία παιδιού μπορεί ένας γονέας, έτσι, λίγο προβληματισμένος, λίγο ανήσυχος, να έρθει και να απευθυνθεί στους φορείς αυτούς ώστε να πάρει μια διάγνωση, και μέχρι ποια ηλικία επίσης, δηλαδή ποιο είναι το όριο, το χρονικό όριο? Ωραία, ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση. Πρώτα απ' όλα, οι φορείς δραστηριοποιούνται σε διαφορετικούς τομείς όλοι αυτοί οι φορείς. Ας πούμε, για παράδειγμα, οι διαταραχές της όρασης και οι διαταραχές της ακοής, τα κινητικά προβλήματα, τα σωματικά προβλήματα, αλλά και σοβαρά ή χρόνια προβλήματα υγείας, αυτά δεν πιστοποιούνται, ας το πούμε, από το ΚΕΔΑΣΥ. Αυτά πιστοποιούνται από δημόσια νοσηλευτικά ιδρύματα, από τα νοσοκομεία ή τις δημόσιες υγειονομικές επιτροπές. Έτσι. Επίσης, κάποιες διαταραχές, όπως οι νευροαναπτυξιακές διαταραχές, οι διάφορες συμπεριφορικές διαταραχές, η διαταραχή αυτιστικού φάσματος, όλα αυτά πιστοποιούνται σε δομές του Υπουργείου Υγείας, δηλαδή σε δημόσια νοσοκομεία και σε δημόσια ιατροπαιδαγωγικά κέντρα. Όσον αφορά στο ΚΕΔΑΣΥ τώρα, θα ήθελα να σας πω, το ΚΕΔΑΣΥ είναι αρμόδιο για την εκπαιδευτική αξιολόγηση των μαθητών, γιατί πολλοί γονείς μπερδεύονται και λένε ότι εγώ θα πάω στο ΚΕΔΑΣΥ να κάνω αξιολόγηση στο παιδί μου που έχει αυτισμό ή που, ας πούμε, πάσχει από διαταραχή ελλειμματικής προσοχής ή και υπερκινητικότητα. Όχι, η απάντηση είναι ότι εμείς ως ΚΕΔΑΣΥ
αξιολογούμε και προτείνουμε, εισηγούμαστε το κατάλληλο εκπαιδευτικό πλαίσιο. Δηλαδή, ο μαθητής πρέπει ήδη να έχει αξιολογηθεί και να έχει εκδοθεί γνωμάτευση από κάποιο δημόσιο ιατροπαιδαγωγικό κέντρο ή από κάποιο νοσοκομείο που να λέει, ας πούμε, ότι ανήκει στο φάσμα του αυτισμού, ότι το πάσχει από ΔΕΠΗ, από διαταραχή ελλειμματικής προσοχής και υπερκινητικότητα ή από κάποια άλλη διαταραχή. Στη συνέχεια, με αυτή τη γνωμάτευση να προσέλθει σε εμάς, στην υπηρεσία, στο ΚΕΔΑΣΥ, έτσι ώστε να αξιολογηθεί από εμάς και να προτείνουμε να εισηγηθούμε το κατάλληλο πλαίσιο. Ένα πολύ σημαντικό σημείο, τώρα που θέλω να σταθώ, είναι ότι το κάθε ΚΕΔΑΣΥ, για να καταλάβετε πόσο αυξημένος είναι ο ρόλος του, το κάθε ΚΕΔΑΣΥ είναι αρμόδιο για όλους τους μαθητές της περιοχής ευθύνης του, έτσι, οι οποίοι φοιτούν σε δομές προσχολικής αγωγής και νηπιαγωγεία, σε δημοτικά, σε γυμνάσια, σε λύκεια και σε σχολικές μονάδες ειδικής αγωγής. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι είναι αρμόδιο για ένα τεράστιο πλήθος μαθητών, όμως ο νόμος βάζει ένα περιορισμό για τα ΚΕΔΑΣΥ. Ο περιορισμός αυτός είναι στην ηλικία του παιδιού. Τα ΚΕΔΑΣΥ δύναται να αξιολογούν μαθητές οι οποίοι δεν έχουν κλείσει το 18ο έτος της ηλικίας τους. Δηλαδή, όταν πρόκειται για πρώτη αξιολόγηση, ο μαθητής πρέπει να μην έχει κλείσει τα 18 έτη. Εάν έχει κλείσει τα 18 έτη, δεν είναι αρμόδιο το ΚΕΔΑΣΥ για την αξιολόγηση του παιδιού. Ο γονέας ή το άτομο πρέπει να πάει σε κάποιο ιατροπαιδαγωγικό κέντρο ή σε κάποιο δημόσιο νοσοκομείο, το οποίο θα αναλάβει την αξιολόγησή του. Εάν όμως έχει ήδη αξιολογηθεί μία φορά μέχρι το 18ο έτος της ηλικίας του, ο μαθητής, το παιδί, τότε το ΚΕΔΑΣΥ είναι αρμόδιο μέχρι και το 30ο έτος της ηλικίας του ατόμου για να επαναξιολογήσει το συγκεκριμένο άτομο, το συγκεκριμένο μαθητή. Πολύ σημαντικό. Ναι, αυτό είναι πάρα πολύ χρήσιμο σαν οδηγία, γιατί δεχόμαστε αρκετές φορές, συχνά, ας το πούμε, συχνά πυκνά, τέτοια ερωτήματα. Το παιδί μου, ας πούμε, θέλει να είναι στο πανεπιστήμιο, έχει δυσκολίες, ξέρω εγώ, αν μπορείτε να το αξιολογήσετε κι εσείς, κλπ. Όταν έχει κλείσει το 18ο έτος της ηλικίας, δεν μπορούμε να το δούμε το παιδί, εκτός αν το έχουμε ήδη δει, εκτός αν το έχουμε ήδη αξιολογήσει. Τώρα, κάποιες πολύ σημαντικές, πάρα πολύ σημαντικές αρμοδιότητες θα ήθελα να σταθώ εδώ, των ΚΕΔΑΣΥ, οι οποίες μία από αυτές έχει έρθει στην αποκλειστική αρμοδιότητα των ΚΕΔΑΣΥ και είναι η καταποκλειστικότητα λήψης της απόφασης για αντικατάσταση των γραπτών δοκιμασιών για τους μαθητές της δημόσιας ή ιδιωτικής εκπαίδευσης ή με αναπηρία ή με άλλες ειδικές εκπαιδευτικές ανάγκες. Έτσι, με προφορικές ή άλλης μορφής εξετάσεις και ως προς τον τρόπο διατύπωσης φυσικά και ως προς το μορφότυπο των θεμάτων, να το πω έτσι. Δηλαδή, την απαλλαγή, να σας το πω πιο απλά, από τις γραπτές εξετάσεις, την εισηγείται πλέον αποκλειστικά το ΚΕΔΑΣΥ. Γιατί μέχρι τώρα, μέχρι τον Αύγουστο του 2021, αυτή την αρμοδιότητα την είχαν και τα ιατροπαιδαγωγικά. Δηλαδή μπορούσε κάποιος μαθητής με γνωμάτευση από ιατροπαιδαγωγικό, με εισήγηση γνωμάτευση από ιατροπαιδαγωγικό κέντρο, να δώσει προφορικές εξετάσεις στις πανελλαδικές ή κατά τη διάρκεια της φοιτησής του στο σχολείο, έτσι. Αυτό πλέον δεν γίνεται, πρέπει αποκλειστικά και μόνο να έχει αξιολογηθεί από εμάς. Είναι αποκλειστική αρμοδιότητα πλέον, μετά την ψήφιση του νόμου 4823 του 2021. Άλλη μία αποκλειστικότητα είναι η λήψη της απόφασης χορήγησης παράλληλης διδακτικής στήριξης. Τα δημόσια ιατροπαιδαγωγικά και οι φορείς του Υπουργείου Παιδείας μπορούν να εισηγηθούν παράλληλη στήριξη και πολλές φορές στη γνωμάτευση που στέλνουν, το παιδί μπορεί να έχει αυτισμό, άτυπο αυτισμό ή να είναι στο φάσμα κλπ. Να το εισηγούνται, αλλά δεν μπορούν να δώσουν. Αυτό αποφασίζεται αποκλειστικά από τα ΚΕΔΑΣΥ. Η παράλληλη στήριξη. Έτσι. Τώρα, μια ακόμη αρμοδιότητα είναι ο καθορισμός του είδους των εκπαιδευτικών βοηθημάτων
του μορφότυπου, των προσβάσιμων διδακτικών βιβλίων ή των υποστηρικτικών τεχνολογιών και των προσαρμογών που διευκολύνουν, ας πούμε, την πρόσβαση στο χώρο και στη μαθησιακή διαδικασία, τα οποία χρειάζονται οι μαθητές με αναπηρία ή ειδικές εκπαιδευτικές ανάγκες, τόσο στη σχολική μονάδα ή στο σπίτι. Εισηγούμαστε δηλαδή εμείς τα κατάλληλα βοηθήματα. Χρειάζεται ένας μαθητής ο οποίος έχει ειδικές εκπαιδευτικές ανάγκες ή κάποια αναπηρία. Η έκθεση αξιολόγησης, η οποία εκδίδεται από τα ΚΕΔΑΣΥ, αποτελεί για το άτομο για το οποίο εκδόθηκε επίσημη πιστοποίηση του είδους των δυσκολιών και των εκπαιδευτικών, συναισθηματικών, ψυχοκοινωνικών και άλλων αναγκών και φραγμών στη μάθηση. Και εντός της γνωμάτευσης ορίζεται ο χρόνος επαναξιολόγησης του ατόμου. Τώρα, όσον αφορά στους γονείς, εγώ εκείνο που έχω να πω είναι μια συμβουλή προς τους γονείς, μια οδηγία ή κάτι το οποίο μπορεί να μην το γνωρίζουν, είναι ότι αποκλειστικά αρμόδιος για το να αποδεχτεί τη γνωμάτευση ή την εισήγηση καλύτερα τη δική μας είναι ο γονέας. Ο γονέας μπορεί να διαφωνεί με το αποτέλεσμα της γνωμάτευσης για διάφορους λόγους δικούς του. Οπότε έχει δικαίωμα να προσφύγει εντός 30 ημερών από την παραλαβή της γνωμάτευσης σε ειδική διαγνωστική επιτροπή αξιολόγησης, στην λεγόμενη ΕΔΕΑ. Η ΕΔΕΑ είναι η γνωστή ΔΕΔΑ, όπως τη λέγαμε πιο παλιά, έτσι, έχει μετονομαστεί σε ΕΔΕΑ και εκείνο που είναι πάρα πολύ σημαντικό, κυρία Αργυροπούλου, είναι ότι πρέπει να προσφύγει μέσα σε 30 ημέρες από την ημέρα που θα λάβει την γνωμάτευση. Παλαιότερα, πριν την ψήφιση του νόμου 4823, δεν υπήρχε αυτός ο περιορισμός. Δηλαδή, ο γονιός και μετά από 1 χρόνο, μετά από 2 χρόνια, αν θεωρούσε ότι δεν τον καλύπτει η γνωμάτευση, μπορούσε να προσφύγει στην ΕΔΕΑ. Από το καλοκαίρι του 2021, από τον Αύγουστο που ψηφίστηκε ο 4823, αυτό δεν μπορεί να γίνει πλέον. Όλες οι γνωματεύσεις, λοιπόν, από τον Αύγουστο του 2021 και μετά, αν διαφωνεί ο γονιός με την εισήγηση της γνωμάτευσης, έχει δικαίωμα να προσφύγει μόνο μέσα σε 30 μέρες. Και αυτό θα πρέπει να το γνωρίζουν οι γονείς. Να ρωτήσω κάτι πάνω σε αυτό. Έχει τύχει και σε δική μου η προσωπική εμπειρία γονέας να αργήσει να παρουσιάσει στο σχολείο τη γνωμάτευση των ΚΕΔΑΣΥ. Ενώ την έχει, ας πούμε, στα χέρια του από το Σεπτέμβριο-Οκτώβριο, από την αρχή της σχολικής χρονιάς, θεώρησε ότι κάποια στιγμή στα μέσα της χρονιάς να αναφέρει ότι υπάρχει και μια γνωμάτευση από τα ΚΕΔΑΣΥ. Είναι δικαίωμα, νομίζω, έτσι. Είναι καλυμμένος νομικά ο γονέας να μην εμφανίσει τη γνωμάτευση, σωστά? Σωστά. Υπάρχει όμως και εδώ μια διαφοροποίηση. Με τον προηγούμενο νόμο, όσο λειτουργούσαν τα ΚΕΣΥ, η νομοθεσία ήταν ξεκάθαρη και έλεγε ότι υπεύθυνος για τη διακίνηση της γνωμάτευσης είναι αποκλειστικά ο γονέας κηδεμόνας του παιδιού. Έτσι. Άρα λοιπόν, όταν προσέρχονταν σε εμάς για να γίνει επίδοση της γνωμάτευσης σε ειδική συνεδρία, γιατί έτσι γίνεται η επίδοση των γνωματεύσεων, γίνεται σε ειδική συνεδρία, γιατί πρέπει να επικοινωνήσεις με τον γονέα την ανάγκη να αποδεχτεί κάποια πράγματα που γράφει η γνωμάτευση και να του εξηγήσει κάποια πράγματα. Είναι μια διαδικασία χρονοβόρα που μπορεί να κρατήσει και πάνω από 1 ώρα η επίδοση της γνωμάτευσης. Άρα λοιπόν, μέχρι την μετονομασία των ΚΕΣΥ σε ΚΕΔΑΣΥ, η αποκλειστική διακίνηση της γνωμάτευσης γίνονταν από το γονέα. Δίναμε 2 αντίγραφα στο γονέα. Έτσι. Από τα 4 που βγαίνουν, γιατί 4 είναι τα αντίγραφα που βγαίνουν από κάθε γνωμάτευση, τα 2 τα έπαιρνε ο γονέας, πρωτότυπα, 1 το κρατούσε ο ίδιος και 1 ήταν για να το προσκομίσει στη σχολική μονάδα. Ήταν δική του αρμοδιότητα. Με τον νόμο 4823 που ψηφίστηκε, αυτό άλλαξε. Λέει λοιπόν ότι 1 αντίγραφο παίρνει ο γονέας από την γνωμάτευση, τη δική μας, και 1 με εμπιστευτική αλληλογραφία αποστέλλεται στη σχολική μονάδα. Όμως,
Εγώ κατά την άποψή μου θεωρώ ότι αυτό δεν μπορεί να συμβεί στο 100%. Δηλαδή είχαμε και περιπτώσεις που λέει ότι εγώ, επειδή γονέας, εγώ δεν αποδέχομαι τη γνωμάτευση, αυτό που εισηγείστε, δεν θέλω να γνωστοποιηθεί και στη σχολική μονάδα. Εγώ θεωρώ ότι είναι δικαίωμά του, σε αυτή την περίπτωση ο γονέας κάνει μια υπεύθυνη δήλωση στην υπηρεσία, που το δηλώνει ότι δεν επιθυμώ να γνωστοποιηθεί στη σχολική μονάδα και εμείς δεν αποστέλουμε τη γνωμάτευση στο σχολείο. Εντάξει, νομίζω ότι εδώ είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που είπατε και στην αρχή, οι γονείς να είναι έτοιμοι και να δεχτούν αυτό το οποίο θα αντιμετωπίσουν από εδώ και πέρα στην εκπαιδευτική καθημερινότητα του παιδιού τους. Εντάξει, θεωρώ ότι σίγουρα για το καλύτερο γίνεται, τις περισσότερες φορές το καλύτερο θέλουμε όλοι, και να συνεργαστούν. Είναι λίγο έτσι το πνεύμα συνεργασίας που πρέπει να υπάρχει. Ακριβώς αυτό, και λέμε στους γονείς ότι εμείς είμαστε σύμμαχοι, δεν είμαστε απέναντι, δεν είμαστε αντίπαλοι. Εμείς θέλουμε πρώτα απ' όλα το καλό του παιδιού, έτσι, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό για μας. Παρ' όλα αυτά υπάρχει η περίπτωση ο γονέας να έχει μια τελείως διαφορετική εικόνα από αυτή που βλέπουν οι επιστήμονες εδώ. Εδώ, όταν γίνεται μια διαδικασία αξιολόγησης, ανάλογα με τις δυσκολίες που διαβάζουμε και στο φάκελο του παιδιού, η Επιτροπή Αξιολόγησης μπορεί να είναι από 3 μέχρι 5 άτομα, δηλαδή να περιλαμβάνει, εκτός από τον ειδικό παιδαγωγό, τον ψυχολόγο και τον κοινωνικό λειτουργό, να περιλαμβάνει λογοθεραπευτή και εργοθεραπευτή και να έχουμε μια πενταμελή ομάδα η οποία αξιολογεί το παιδί. Όταν λοιπόν το παιδί αξιολογείται από μια πενταμελή ομάδα, από 5 επιστήμονες, οι οποίοι έχουν εμπειρία πάνω στο κομμάτι της εκπαιδευτικής αξιολόγησης, πολύ μεγάλη εμπειρία, γιατί αυτή είναι η δουλειά τους. Λέω εγώ ο ίδιος προσωπικά στους γονείς ότι καλό είναι για το παιδί να ακολουθήσουν αυτό που λέει η γνωμάτευση. Έτσι. Έχουμε όμως περιπτώσεις τις οποίες εξαιτίας το ότι οι γονείς δεν έχουν αποδεχτεί το πρόβλημα, διαφωνούν οι γονείς με τη γνωμάτευση και κάποιες φορές προσφεύγουν στην ΕΔΕΑ, και κάποιες άλλες φορές, όπως είπατε σωστά και εσείς, δεν εμφανίζουν τη γνωμάτευση στο σχολείο. Έχουμε και τέτοια περιστατικά. Ας ελπίσουμε ότι θα είναι λίγα. Ναι, είναι λίγα, αλλά πάλι είναι ένας αριθμός. Δηλαδή δεν είναι μηδενικός ο αριθμός. Είναι λίγα αυτά τα περιστατικά, αλλά πάλι έχουμε περιστατικά που οι γονείς διαφωνούν και δεν θέλουν ούτε να προσφύγουν στην ΕΔΕΑ για την περίπτωση που αλλάξει η δική μας εισήγηση, που ας το πούμε είναι κάπως δύσκολο αυτό, γιατί ούτως ή άλλως η αξιολόγηση έχει γίνει σωστά, έχουν δει το παιδί 5 επιστήμονες, έχει ληφθεί υπόψη ο φάκελος, αλλά εν πάση περιπτώσει είναι και αυτό ένα ενδεχόμενο, δηλαδή το να αλλάξει η γνωμάτευση προσφεύγοντας οι γονείς στην ΕΔΕΑ. Αυτό όμως κάποιοι δεν το κάνουν καθόλου. Δηλαδή προτιμούν να μην εμφανίσουν τη γνωμάτευση του στο σχολείο. Έχουμε και τέτοιες περιπτώσεις, είναι γνωστές σε εμάς. Τώρα, στο κομμάτι της διασύνδεσης του ΚΕΔΑΣΗ με τη σχολική μονάδα, θέλω λίγο και εδώ να αναφερθώ στα ΣΔΕΗ και στις ΕΔΗ. Τα ΣΔΕΗ είναι τα λεγόμενα σχολικά δίκτυα εκπαιδευτικής υποστήριξης, τα οποία λειτουργούν σε σχολικές μονάδες γενικής και ειδικής αγωγής και δεν είναι κάτι καινούριο. Ήδη από το 2011 ή 2012, αν δεν κάνω λάθος, είχαν συσταθεί σαν πρώτη φορά, έτσι. Και ο σκοπός τους σήμερα είναι η ενδυνάμωση, η προώθηση της συνεργασίας, ο συντονισμός του έργου των σχολικών μονάδων και φυσικά η διασφάλιση της ισότιμης πρόσβασης όλων ανεξαιρέτως των μαθητών στην εκπαίδευση. Έτσι, αυτός είναι ο κεντρικός σκοπός, να το πω έτσι, και της ειδικής αγωγής. Τώρα, σε κάθε σχολική μονάδα η οποία ανήκει σε ΣΔΕΗ συνιστάται Επιτροπή Διεπιστημονικής Υποστήριξης, η λεγόμενη ΕΔΗ. Με την προηγούμενη νομοθεσία, επίσης δεν είναι κάτι καινούριο, αναφέρονταν ως ΕΔΕΑΗ η ΕΔΗ. Μετονομάστηκε από ΕΔΕΑΗ σε ΕΔΗ. Είναι το αρμόδιο όργανο για την εκπαιδευτική αξιολόγηση και υποστήριξη των μαθητών της σχολικής κοινότητας. Ποια είναι η διαφορά με τα προηγούμενα χρόνια? Πλέον το προσωπικό των ΕΔΗ, το ειδικό εκπαιδευτικό προσωπικό, δηλαδή οι ψυχολόγοι και οι κοινωνικοί λειτουργοί
που ανήκουν στα ΣΔΕ και στις ΕΔΗ υπάγονται διοικητικά στο ΚΕΔΑΣΥ Ημαθίας. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει με πάρα πολύ απλά λόγια ότι πλέον έχουμε το ίδιο το ΚΕΔΑΣΥ μέσα στη σχολική μονάδα. Έτσι. Η συνεργασία λοιπόν είναι σε καλύτερο επίπεδο με τα σχολεία, η επικοινωνία είναι σε καλύτερο επίπεδο και από αυτή τη συνεργασία και την επικοινωνία εμείς διαπιστώνουμε καθημερινά και την τεράστια ανάγκη που υπήρχε και υπάρχει στις σχολικές μονάδες για υποστήριξη. Έτσι. Και οι ψυχολόγοι και η κοινωνική λειτουργία φυσικά επιτελούν το έργο τους όσο καλύτερα μπορούν, αλλά και πάλι δεν φτάνουν, είναι λίγοι. Τώρα, ο σκοπός, ναι, πείτε μου, ήθελα λίγο να πω για το σκοπό των ΕΔΗ. Απλά μια ερώτηση. Όλα τα σχολεία έχουν δικαίωμα να έχουν ΕΔΑΗ? Είναι μετά από αίτημα του σχολείου? Κοιτάξτε, αυτό είναι ένα σημείο στο οποίο υπάρχει μια ασάφεια και εγώ δεν το έχω καταλάβει ακριβώς πώς έχουν προταθεί κάποια σχολεία. Ίσως έτσι έχουν προταθεί στο παρελθόν και έτσι έχουν μείνει ακόμα τα σχολεία τα οποία έχουν δει ή τα σχολεία στα οποία λειτουργεί, υπάγονται σε ΣΔΕΗ. Και έτσι έχει συνεχιστεί μέχρι σήμερα, αλλά θεωρητικά ναι. Προσέξτε όμως τι λέει η νομοθεσία, είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Ένα σχολείο το οποίο δεν έχει ΕΔΗ μπορεί να ζητήσει τη συνδρομή του ψυχολόγου και του κοινωνικού λειτουργού από ένα όμορο σχολείο που έχει ΕΔΗ. Άρα λοιπόν στην ουσία δεν μένουν και αυτά τα σχολεία χωρίς προσωπικό. Έτσι. Όταν έχουν κάποια περιστατικά, 1, 2, 3 περιστατικά, με τη δική μας τη συνένεση, εφόσον υπάγονται διοικητικά σε εμάς, πηγαίνει ο ψυχολόγος και ο κοινωνικός λειτουργός στο εν λόγω σχολείο που δεν έχει ΕΔΗ, προκειμένου να διαπιστώσει, να διερευνήσει, να δώσει οδηγίες και να αναφέρει μετά σε εμάς τα προβλήματα τα οποία έχει συναντήσει για να δοθεί λύση. Έχετε κάποια άλλη ερώτηση πάνω σε αυτό? Ωραία. Να ρωτήσω λίγο, να πούμε λίγα πράγματα για το σκοπό των ΕΔΗ. Ποιος είναι ο σκοπός των ΕΔΗ στις σχολικές μονάδες? Πρώτα απ' όλα είναι η διερεύνηση και ο εντοπισμός των εκπαιδευτικών αναγκών των μαθητών. Έτσι. Επίσης είναι η εφαρμογή παιδαγωγικών, εκπαιδευτικών και άλλων υποστηρικτικών μέτρων για το σύνολο των μαθητών της σχολικής κοινότητας. Η υλοποίηση επίσης εξατομικευμένων ή ομαδικών δράσεων ενίσχυσης των γνωστικών και ψυχοκοινωνικών δεξιοτήτων των μαθητών και επίσης η παιδαγωγική, συμβουλευτική και ψυχοκοινωνική στήριξη εκπαιδευτικών και γονέων. Άρα διαπιστώνεται λοιπόν ότι ο ρόλος των ΕΔΗ στις σχολικές μονάδες είναι πολλαπλός. Πραγματικά και οι ΕΔΗ έχουν βρει πολύ μεγάλη ανταπόκριση και απήχηση στην εκπαιδευτική κοινότητα. Θα ήθελα να μείνω σε ένα ακόμα σημείο, να αναφερθώ μάλλον σε ένα ακόμα σημείο, ποια είναι η διαδικασία παραπομπής για αξιολόγηση από το ΚΕΔΑΣΥ. Γιατί δεχόμαστε ερωτήματα από γονείς, δεχόμαστε ερωτήματα από εκπαιδευτικούς, από σχολικές μονάδες και θα ήθελα λίγο αυτό να το διευκρινίσω για τη διαδικασία αξιολόγησης. Η διαδικασία αξιολόγησης έχει κάπως αλλάξει, δηλαδή παλιότερα έρχονταν ο γονέας στο ΚΕΔΑΣΥ, στο ΚΕΣΥ, στο ΚΕΔΗ τότε παλιότερα, έκανε το αίτημα και μετά αναλάμβανε το ΚΕΔΗ, το ΚΕΣΥ, ας το πούμε, να διερευνήσει, να ζητήσει την περιγραφική έκθεση κλπ. Η διαδικασία λοιπόν έχει κάποια δικαιολογητικά τα οποία απαιτούνται. Απαιτείται πρώτα απ' όλα να υπάρχει αίτημα του γονέα. Δηλαδή, χωρίς αίτημα του γονέα δεν μπορεί να γίνει αξιολόγηση, το κατανοείτε αυτό, έτσι. Ένα άλλο σημείο είναι η τεκμηριωμένη εισήγηση του Συλλόγου Διδασκόντων. Είναι μια παραπεμπτική απόφαση που παίρνει ο Σύλλογος Διδασκόντων, στην οποία βεβαιώνεται ότι έγιναν όλες οι αναγκαίες υποστηρικτικές παρεμβάσεις από τη σχολική μονάδα, του μαθητή και την ΕΔΗ, σε συνεργασία με τους γονείς και τους κηδεμόνες. Απαιτείται έκθεση επίσης των σχετικών ειδικοτήτων της ΕΔΗ, σχετικά με το εκπαιδευτικό, το κοινωνικό και το ψυχολογικό προφίλ του μαθητή, αλλά και με τους τομείς περαιτέρω διερεύνησης και αξιολόγησης με βάση την επεξεργασία των δεδομένων κάθε συγκεκριμένης περίπτωσης. Απαιτείται επίσης παιδαγωγική αξιολογική έκθεση από τον εκπαιδευτικό ή τους εκπαιδευτικούς που εμπλέκονται στη διαδικασία
στην εκπαιδευτική διαδικασία για το συγκεκριμένο μαθητή, διορθωμένα βαθμολογημένα γραπτά του μαθητή και πιθανές άλλες παρατηρήσεις από το σύλλογο, από τα μέλη του συλλόγου διδασκόντων. Αυτά είναι τα δικαιολογητικά που απαιτούνται. Να δούμε λίγο και τα βήματα της διαδικασίας, να αναφερθώ λίγο και στα βήματα της διαδικασίας, γιατί και αυτά έχουν λίγο διαφοροποιηθεί από τον προηγούμενο νόμο, το 4547 του 2018. Πρώτο βήμα. Ο γονέας ή ο κηδεμόνας του παιδιού ή το σχολείο, ας πούμε, διαπιστώνει ότι το παιδί εμφανίζει κάποιες εκπαιδευτικές ανάγκες ή ψυχοκοινωνικές ανάγκες ή δυσκολίες, έτσι. Αυτό είναι το πρώτο βήμα. Να διαπιστώσουμε ότι κάτι γίνεται, κάτι τρέχει εδώ πέρα. Στο δεύτερο βήμα, ο γονέας, ο κηδεμόνας, απευθύνεται ή καλείται κατά περίπτωση από την ΕΔΗ για να υποβάλει αρχικά αίτημα στο σχολείο, με το οποίο θα αιτείται και θα συνενεί στην έναρξη της διαδικασίας αξιολόγησης υποστήριξης του μαθητή. Όπως προείπα, δεν μπορεί να γίνει κάτι για το παιδί αν δεν υπάρχει το αίτημα του γονέα. Η συνένεση του γονέα είναι πάρα πολύ σημαντική. Έτσι. Στο τρίτο βήμα συντάσσεται η περιγραφική έκθεση για τον μαθητή, το συγκεκριμένο. Την έκθεση αυτή τη συντάσσει ο εκπαιδευτικός του τμήματος ή του τμήματος ένταξης, σε συνεργασία με τους άλλους εκπαιδευτικούς οι οποίοι, ας το πούμε, συνεισφέρουν εκπαιδευτικά στη διαδικασία. Το τέταρτο βήμα είναι με βάση την περιγραφική παιδαγωγική έκθεση, την αξιολόγηση του μαθητή από το ειδικό εκπαιδευτικό προσωπικό και των λοιπών στοιχείων που έχουν συγκεντρωθεί τώρα για το μαθητή, να συνταχθεί το πρόγραμμα παρέμβασης με ευθύνη της Επιτροπής Διεπιστημονικής Υποστήριξης. Συντάσσεται το πρόγραμμα παρέμβασης, το οποίο εδώ να σημειώσω δεν είναι τρίμηνο αποκλειστικά, γιατί παλιότερα η ΕΔΑΗ το πρόγραμμα παρέμβασης έλεγε τριμηνιαίο πρόγραμμα παρέμβασης. Δεν είναι τρίμηνο το πρόγραμμα, μπορεί να διαρκεί 1 μήνα, μπορεί να διαρκεί 4 μήνες, μπορεί να διαρκεί 6 μήνες, ανάλογα με τις ιδιαίτερες ανάγκες του παιδιού. Έτσι. Είναι προσαρμοσμένο στο παιδί, στο μαθητή. Το πέμπτο βήμα είναι το σχολείο σε συνεργασία με την οικογένεια, αν χρειάζεται να υπάρχει αυτή η συνεργασία, που πάντα χρειάζεται, και με την επίβλεψη της ΕΔΗ, να εφαρμόσει το πρόγραμμα παρέμβασης. Δηλαδή κάποια πράγματα τα οποία πρέπει να γίνουν στο σχολείο, ίσως να πρέπει να γίνουν και στο σπίτι. Γι' αυτό λέω αν χρειάζεται, αν πρέπει αυτά να γίνουν και στο σπίτι. Ας πούμε σε ένα πρόγραμμα αυτοεξυπηρέτησης που μπορεί να εκπονήσει η Επιτροπή Διεπιστημονικής Υποστήριξης για το μαθητή. Έτσι, το οποίο θα πρέπει να εφαρμοστεί και στο σχολείο και στο σπίτι. Το επόμενο βήμα, το έκτο βήμα, είναι τώρα αν μετά την εφαρμογή του προγράμματος παρέμβασης εξακολουθεί να υπάρχει ανάγκη αξιολόγηση του μαθητή από το ΚΕΔΑΣΥ, δηλαδή είδαμε ότι δεν ήταν τα αναμενόμενα αποτελέσματα, αυτά δηλαδή που περιμέναμε από την εφαρμογή του προγράμματος. Τότε το σχολείο συγκεντρώνει όλο αυτό το υλικό, αυτό το απαιτούμενο υλικό το συγκεντρώνει και το στέλνει στο ΚΕΔΑΣΥ. Και έρχεται τώρα το ΚΕΔΑΣΥ, το οποίο ορίζει το χρόνο της αξιολόγησης με βάση το χρόνο υποβολής του αιτήματος. Η διεπιστημονική ομάδα αξιολογεί το μαθητή, η μαθήτρια, εκδίδει την αξιολογική έκθεση γνωμάτευση, η οποία συνοδεύεται από βασικούς άξονες του εξατομικευμένου προγράμματος, και εδώ λίγη η διαδικασία. Στη συνέχεια συνεχίζουμε να παρακολουθούμε το παιδί, εξυπακούεται αυτό, έτσι, μετά τη λήξη αυτής της διαδικασίας. Δεν ξέρω αν έχετε να με ρωτήσετε κάτι. Όχι, απλά νομίζω ότι έτσι από όλα αυτά και από τα βήματα και από όλη τη διαδικασία καταλαβαίνουμε ότι είστε συνοδοιπόροι με το σχολείο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το τι εικόνα έχετε και από τους εκπαιδευτικούς του σχολείου, ώστε να καταλήξετε έτσι σε μια ολοκληρωμένη εικόνα της εκπαίδευσης ενός παιδιού. Και σίγουρα νομίζω να τονίσουμε ότι πόσο σημαντικό είναι για την εκπαίδευση και για την ένταξη, όπως λέμε, τόσα χρόνια παιδιών με ειδικές εκπαιδευτικές ανάγκες, είναι η παρουσία όλων αυτών των επιτροπών, των ΕΔΗ, των ΚΕΔΑΣΥ και όλοι αυτοί οι φορείς να συνεργάζονται και να είναι ό,τι καλύτερο για το παιδί. Ναι, κύριε Αργυροπούλου, θα συμφωνήσω απόλυτα σε αυτά που λέτε.
Επίσης, να πω σε αυτό πόσο σημαντική είναι η συνεργασία. Πρώτα απ' όλα, η έκθεση εκπαιδευτικής αξιολόγησης παίζει καθοριστικό ρόλο στην απόφαση του κεδασί. Δηλαδή, είναι τα μάτια, να το πω έτσι, του εκπαιδευτικού, γίνονται τα μάτια του κεδασί μέσα στο σχολείο, έτσι ώστε να αντλήσουμε κάποιες πάρα πολύ σημαντικές πληροφορίες που πολύ πιθανόν να μην μπορούμε να τις αντλήσουμε από το οικογενειακό περιβάλλον και από το κοινωνικό ιστορικό που παίρνουμε εδώ στην υπηρεσία όταν έρχεται ο γονιός. Έτσι. Και όπως προείπα, πλέον με τη ΣΕΔΗ, το ίδιο και με τα ΣΔΕΗ, το ίδιο το κεδασί είναι μέσα στη σχολική μονάδα. Ο ρόλος του κεδασί πλέον είναι υποστηρικτικός για τις σχολικές μονάδες, είναι ένας ρόλος αναβαθμισμένος και πλέον απαιτείται η συνεργασία, η συνεχή συνεργασία με τις σχολικές μονάδες για να πετύχουμε το σκοπό μας εμείς ως υπηρεσία, αλλά και να έχουμε μια εκπαίδευση η οποία πραγματικά να είναι ισότιμη μέσα στα σχολεία. Αυτός είναι ο σκοπός της ειδικής αγωγής ούτως ή άλλως και της εκπαίδευσης, έτσι. Να σχολιάσω εδώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό το ότι νιώθω ότι αναβαθμίστηκε ο ρόλος των κεδασί και νιώθω ότι υπήρχε ανάγκη να γίνει αυτό, να γίνουν λίγο πιο σταθερά, σαν αναγκαιότητα στα σχολεία, γιατί είναι πολύ σημαντικό το πώς κρίνουν οι επιστήμονες, γιατί όπως είπατε είναι επιστήμονες, είναι άνθρωποι που ξέρουν τη δουλειά τους, έχουν δει παιδιά πάρα πολλά χρόνια, όλα αυτά τα χρόνια βλέπουν παιδιά, αξιολογούν παιδιά και ανάλογα κάθε φορά είναι εκείνοι που ξέρουν να αξιολογήσουν εκπαιδευτικά όσο καλύτερα μπορούν για να συνεχίσει ένα παιδί την πορεία του στην εκπαίδευση. Οπότε νιώθω ότι έτσι είναι μια ευχάριστη αλλαγή όλο αυτό που παρουσιάσαμε. Σίγουρα είναι μια ευχάριστη αλλαγή. Ένα σημείο στο οποίο αντιμετωπίζουμε ως πρόβλημα, γιατί είπαμε τα θετικά, ας το πούμε, ένα πρόβλημα που αντιμετωπίζει η υπηρεσία, κυρίως στα περιφερειακά κεδασί, και εσύ είναι ότι δυσκολευόμαστε λίγο με το προσωπικό, δηλαδή δεν έχουμε μόνιμο προσωπικό. Εμείς εδώ στην Ημαθία δουλεύουμε 90% με συναδέλφους αναπληρωτές, έτσι, οι οποίοι τοποθετούνται, κάποιοι εργάζονται ίσως για πρώτη φορά, ίσως το πρώτο διάστημα μέχρι να προσαρμοστούν, μπορεί να είναι ένας μήνας μέχρι να μάθουν τη δουλειά, να μάθουν τη διαδικασία κλπ. Οπότε αυτό δημιουργεί και ίσως και, πώς να το πω, και κάποιες καθυστερήσεις στη δουλειά μας, οι οποίες είναι αναγκαίες όμως, έτσι. Και μες στον κορονοϊό, ναι. Εδώ πάλι έρχεται νομίζω μεγάλη ανάγκη της μονιμοποίησης των εκπαιδευτικών σε όλες τις βαθμίδες, σε όλους τους φορείς. Ακριβώς. Υπάρχει ανάγκη για διορισμούς. Υπάρχει ανάγκη για διορισμούς, ναι. Έτσι, ακριβώς. Να κλείσουμε ευχάριστα, δώστε έτσι ένα θετικό ευχάριστο μήνυμα. Εγώ να σας ευχαριστήσω και προσωπικά και μέσα από την ομάδα του Καναλιού Εκπαιδευτικών Ενδιαφέροντα για αυτή την τιμή και για αυτή την ευκαιρία να ανοίξουμε την πόρτα των κεδασί και στους τηλεθεατές μας και να δούμε έτσι εκ των έσω τι συμβαίνει και μέσα σε αυτά τα κέντρα. Λοιπόν, για να κλείσουμε, όπως σας είπα και στην αρχή, χάρηκα πάρα πολύ για την πρόσκληση. Συγχαρητήρια για το κανάλι σας, το οποίο πραγματικά αναδεικνύει ενδιαφέροντα ζητήματα της εκπαίδευσης που μας απασχολούν όλους. Εύχομαι υγεία, αισιοδοξία, παραμένω στη διάθεσή σας σε μια ανοιχτή γραμμή επικοινωνίας και πάλι σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά και εμείς ευχαριστούμε. Καλή δύναμη, καλή συνέχεια σε ό,τι κάνετε. Καλή δύναμη και καλή συνέχεια. Και να συνεχίσετε να είστε έτσι δημιουργικός και δυνατός και ό,τι καλύτερο εύχομαι μέσα από την καρδιά μου. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ επίσης.